Ο αδερφός σας πέθανε. Ένα πλάσμα σαν αυτό που εισέβαλε σήμερα στον κήπο τον διαμέλυσε. Το ζώο που μας απειλεί λέγεται γάτα. Είναι το πιο επικίνδυνο ζώο που υπάρχει. Όσο βρίσκεστε μέσα, δεν κινδυνεύετε. Ένα παιδί είναι έτοιμο να φύγει από το σπίτι του όταν πέσει ο δεξιός κοινόδοντας. μόνο τότε ο οργανισμός είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει όλους τους κινδύνους που παραφυλάνε. Εύχομαι όταν κάνεις παιδιά να πάρουν τα λάθος ερεθίσματα και να δημιουργήσουν το λάθος χαρακτήρα. Πραγματικά σου το εύχομαι.